Τιμωρεί Χελιώτη κακή άμυνα, βρήκε πάρα πολύ χώρο, δεν δόθηκε βοήθεια, δεν πέρασε ουρά κοντά, βρήκε πολύ χώρο να κάνει να ξεμαρκάρει στο σουτ. Και Μαβόρ, πασάρει στην Ναυροζίδου. Κριμιτζά, φεύγει Ράδι και πάει να κάνει χαντόπεδη και Μαβόρ, πιέζει Σδρένια καλά. Προσπαθεί να κλειδώσει στο δεξί, παίρνει την μπάλα Δελιγιάννη που είναι καλή από αυτή την απόσταση, κερδίζει το φάουλ από τη Σδρένια. Ενώ τώρα η Κεμαβόρ με την μπάλα. Βλέπουμε ψηλά πίεση στο γήπεδο από τα Μελίσια. Για να δούμε αν αυτό θα αποδώσει. Σουτ 2 πόντων εδώ από τη Δελιγιάννη. 46-35. Κριμιτζά την μπάλα, δίνει στη Δελιγιάννη. Από εκεί στην Κεμαβόρ. Κεμαβόρ παίρνει το baseline screen Κριμιτζά, βγαίνει στη γωνία με αντίπαλο την Κίτσιου. Δίνει την μπάλα στην άλλη γωνία. Σερέπα για 3 μέσα. Και η Σερέπα τώρα στο κατέβασμα. Ψηλά η Δελιγιάννη, Κριμιτζά. Θα αφήσει την μπάλα στη Σερέπα. Χαμηλά θα πάρει την μπάλα τώρα η Καβαδία. Λίγο περίεργα πήρε το ριμπάο την Κριμιτζά και Μαβόρ. Κριμιτζά. Νομίζω το ζητούμενο για τον κύριο Βελτσίστα είναι η άμυνά του. Έφαγε 30 πόντους κοντά στο πρώτο ημίχρονο, δεν θέλει να φάει τόσο στο δεύτερο. Και να κρατήσει σοβαρή την ομάδα. Η Δραμητινού. Ράδι επαναφέρει στην Κεμαβόρ. Κεμαβόρ κόβει Ναυροζίδου, δεν έχει το low post. Βγαίνει Ράδι. Ναυροζίδου. Χρειάζεται με επιθετικό φάουλ. Ράδι και Κεμαβόρ στο κατέβασμα. Ζητάει πίεση ψηλά ο κύριος Καλογερόπουλος. Η Χαλικοπούλου εδώ θα εκτελέσει για 3. Θα ευστοχεί. Το παιχνίδι δεν μπορεί να γίνει με άλλο τρόπο, ο μόνος τρόπος είναι αυτός. Και Μαβόρ, Ράδι, περνάει κοντά στην Κριμιτζά που έχει τη Δραμητινού. Τσομαργάς δεν μπορεί. Ναυροζίδου, Ράδι για 3. Άστοχο πολύ. Περνάει. Σερέπα. Καβαδία περνάει. Ωραία πάσα στην Κριμιτζά. Εκεί είναι δυνατή. Δεν κάνει καλά τελειώματα σήμερα. Είναι τρίτο και για τη Μαλιάρου. Τώρα 4 παίκτες στην διαδικαμένη ζώνη. Βέβαια οι πιο σημαντικές είναι οι 3. Είναι η Ράδι. Όχι ότι η Μαλιάρου δεν έχει κάνει τη δουλειά της, αλλά νομίζω ότι είναι πιο σημαντική η παρουσία της Κίτσου να χρεωθεί. Ναυροζίδου πιέζεται. Περνάει τελικά στη Δελιγιάννη. Καλή άμυνα από τη Λουκάτου. Είναι απέναντι στη Σερέπα που συγκρατεί. Περνάει. Με βήματα χρειάζεται. Γελάνε και οι δύο κοπέλες. Ωραία σκηνή. Δεν ξέρω τι μύψη μεταξύ τους, αλλά έχουν ξελεγωθεί στο γέλιο και οι δύο. Και η Χελιώτη και η Ράδι. Κάτι πρέπει να είπε η Χελιώτη. Δεν τα ακούσαμε νομίζω. Δελιγιάννη. Κάτω με τη Σερέπα. Και παίρνει πηγατρούν από την Κριμιτζά. Σε μαρκάρει την Ναυροζίδου. Καλή ζώνη. Σε μαρκάρει όμως βρίσκει σουτ. Δεν το βάζει. Πρέπει να βάλει. Και Μαβόρ, σωστά. Καβαδία. Και Μαβόρ. Περνάει πάρα στη Δελιγιάννη κοντά, γυρνάει πολύ ωραία, δεν το βάζει. Περνάει στο παιχνίδι με το 23 η Σδρένια στη θέση Μαλιάρου. Ψηλώνει η ομάδα της Ελευθερίας.
Ένα ψηλό κορίτσι, γυμνασμένο, με καλά σουτ. Δεν ασχολείται, παίρνει όμως τον backdoor η Δελιγιάννη και κάνει ένα κακό τελείω. Στη θέση της Κωνσταντινίδου περνάει Σιώτη, ενώ θα διορθώσω και τον εαυτό μου. Στη θέση της Δελιγιάννη δεν έχει περάσει την Τρούγια, έχει περάσει Χαλικοπούλου. Ενώ η μπάλα τώρα έχει πάει στην Ράδη. Χαμηλά στην Χαλικοπούλου. Αυροζίδου, Δελιγιάννη, εύστοχη. Παίζουμε 2 γκάρ τώρα η coach, νομίζω καλά κάνει. Δελιγιάννη για 2, ούτε αυτό. Σερέπα που χτυπάει κοντά. Ωραίο καλάθι. Με μια ομάδα με πολύ μεγαλύτερο budget, πολύ πιο οργανωμένη και βλέπετε πόσο ωραίο μπάσκετ παίζει στο κορίτσι. Μπάλα στην Σερέπα, εκείνη ψάχνει και βρίσκει τη Δελιγιάννη, η οποία με αντίπαλο εδώ την Παρθενίου δεν θα καταφέρει. Αυροζίδου και είναι να δούμε και ποια άλλη είναι. Τρομερό καλάθι από την... Ντυμένη πάσα στην Κριμιτζά. Δεν παίρνει φάουλ. Δελιγιάννη στη λήξη. Μέσα! Χαλικοπούλου για 3, δεν θα ευστοχίσει. Στην Χαλικοπούλου για 3, εκείνη θα βρει. Τέσσερα λεπτά και 10 δεύτερα πριν τη λήξη του ημιχρόνου. Η Χαλικοπούλου για 3 θα ευστοχίσει. Η Δελιγιάννη θέλει τη λόμπα. Χαλικοπούλου χτυπάει στο close out. Ωραία προσπάθεια για καλάθι. Σκηνά από την Κριμιτζά. Θα βρει μόνη της στη γωνία τη Χαλικοπούλου. Η προσπίση φτάνει μέχρι το lay-up και ευστοχή. Λιγώνει η Δελιγιάννη, η Κριμιτζά απέναντι στη Χαλικοπούλου. Το έχει αυτό το καλάθι και το βάζει. Και δίνει στη Σερέπα. Από εκεί πάει στη Χαλικοπούλου που τρέχει στον ευθυνδιασμό. Θέλει να χτυπήσει. Στη Χαλικοπούλου η μπάλα. Προσποίηση για 3, εκτέλεση για 2, δεν θα ευστοχίσει. Μπάλα. Κριμιτζά από τη γραμμή του φάουλ. Καλό σουτ, πολύ ωραία φάση. Στο low post με αντίπαλο την Κούκκι, Κριμιτζά μέχρι το lay-up, κερδίζει φάουλ. Επίθεση από τη Στρένια, παίρνει την μπάλα Κριμιτζά και πάει μέχρι μέσα. Εξαιρετική φάση. Σερέπα στην Κριμιτζά, η οποία θα φτάσει μέχρι το lay-up. Καβαδία. Κριμιτζά θα ευστοχίσει. Και Μαβόρ, περνάει. Κακή άμυνα τώρα από την πλευρά του
από την Καβαδία. Και Μαβόρ, Κριμιτζά, με αντίπαλο τη Σιώτη, το Χουκ θα ευστοχίσει. Περνάει μπάλα στην Κριμιτζά. Περνάει και παίρνει το πέμπτο φάουλ. Και Μαβόρ και τώρα πάνω της Κωνσταντινίδου. Κριμιτζά με την Παναγιωτίδη αντίπαλο, θα σκοράρει η Κριμιτζά. Θυσία παίρνει την μπάλα και δίνει στην Κεμαβόρ. Παλού να της φύγει μπάλα. Την κρατάει. Ναυροζίδου. Εύστοχη. Φτάνει μπάλα στην Ναυροζίδου. Εύστοχη. 26-19. Κάνει δεν είναι καλή πάσα. Σε όλη την κατοχή όμως του Ναυροζίδου. Κάνει το τρίποντο. Άστοχο. Όχι, δίποντο δώσαν διαιτές. Εμείς είμαστε στη γωνία, το βλέπαμε καλά, ήταν οριακό. Εύστοχο καλάθι όμως τη Σερέπα. Ναυροζίδου. Πρέπει να πάει πάρα κοντά στην Κριμιτζά. Ναυροζίδου. Ζητάει την μπάλα Δελιγιάννη. Καλή άμυνα από τη Λουκάτου. Περνάει. Ναυροζίδου για 3. Και το βάζει. Η Κριμιτζά βγαίνει στη γωνία με αντίπαλο την Κίτσιο. Δίνει την μπάλα στην άλλη γωνία. Σερέπα για 3 μέσα. Σερέπα και πάλι με την Βόλου. Πάλι ζώνη. Συνεχίζουν και Μαβόρ. Θα πρέπει να σουτάρει Σερέπα και το κάνει. Καλή θέση. Έτσι αλλιώς δεν μετράει το δικό μας το σκορ. Μετράει το σκορ που γράφει. Σερέπα για 3. Εύστοχη. Καλικοπούλου προσποίηση. Σερέπα για 3. Δεν είναι καλό το σουτ. Πιέζει ψηλά η Βελέτζα την Καβαδία. Ένα δυνατό σκριν από την Κριμιτζά. Εδώ η Σερέπα θα φτάσει μέχρι το lay-up και θα ευστοχίσει. Σερέπα, προσποίηση. Κίνηση Τζόρνταν ήταν αυτή, έτσι. Οι παλιοί ξέρουν. Την Κριμιτζά και τώρα και Μαβόρ και πάλι. Για 3. Θα ευστοχίσει. Σκριν από την Κριμιτζά. Και Μαβόρ για 3. Και Μαβόρ για 3. Εύστοχη. Και Μαβόρ. Μπαίνει το pick and roll. Τρίποντο εκεί και Μαβόρ. Παρολίγο δεν μπαίνει. Καλικοπούλη. Δεν σουτάρει. Δελιγιάννη. Περνάει. Είναι στη γωνία. Άστοχο το σουτ. Και Μαβόρ για 3. Θα απαντήσει στο τρίποντο. Μπάλα τώρα η Καβαδία για 3, εύστοχη ξανά. Ξαβουλευτές, εσύ για το σούτι και Μαβόρ. Το έχει τώρα η Καβαδία. Δεν απαντάει όμως. Περνάει πάρα κοντά στη Δελιγιάννη. Πάλι Καβαδία για 3. Άστοχη. Ο Πούλου αλλά φτάνει μπάλα και βάλει Σερέπα. Σερέπα. Καβαδία για 3. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Αφήνει στην Κριμιτζά. Στη γωνία τώρα για την Καβαδία, η οποία θα εκτελέσει και θα ευστοχίσει. Τρέχει. Παίρνει το διπλό πήκε το Δελιγιάννη και περνάει η Καβαδία μέχρι μέσα αριστερό χέρι. Πολύ ωραίο καλά.
Πλαγιάζει, δίνει στο πλάι, Ράδι, πρώτο καλάθι. Μαρκάρεται από τη Σιώτη. Ράδι στο reverse layup, δεν θα ευστοχίσει. Σιώτη. Από εκεί στη Ράδι, περνάει στο close out, μέχρι μέσα. Κάνει μια πάρα πολύ δύσκολη πάνη. Ράδι, Σερέπα. Ράδι και πάλι. Έπεσε, έδωσε λίγο χώρο και το βάλε. Το 9. Ράδι για 3, δεν θα ευστοχίσει και Μαβόρ. Όμως παίρνει και το Μιτζά το rebound και βγάζει έξω την μπάλα για 3, άστοχο. Η οποία θα φτάσει μέχρι το lay-up, δεν θα ευστοχίσει. Rebound από την Κωνσταντινίδου και η μπάλα στην Παρθενίου. Θα αφήσει στην Παναγιωτίδη που είναι μόνη της για 3. Δεν θα καταφέρει να ευστοχίσει. Rebound Σάμιτα. Εκείνη θα κατεβάσει. Αφήνει τελικά την μπάλα με ένα σουτ το οποίο θα ευστοχίσει. Στον ευνηδιασμό η Παναγιωτίδη με αντίπαλο τη Ράδη καταφέρει να φτάσει μέχρι το lay-up. Ευστοχή και για την Γκίτσιου. Κάτσε και παίζει καλή άμυνα όμως και γλιτώνει το φάουλ. Γλιτώνει και το καλάθι. Κρίνονται με φάουλ η Ράδη διότι πάλι κακή αντιμετώπιση. Ένα γρήγορο dive από τη Λουκάτου. Γίνεται καλό rotation και Μαβόρ. Απειλεί, δεν το βάζει. Κίτσι το επικεντρώνει με τη Χελιώτη. Περνάει, δεν είναι καλή άμυνα. Και την τιμωρεί την κακή άμυνα. Φτάνει με τη Λουκάτου. Επικεντρώνει με την Ραμιτινού. Δεν είναι καλά τα επικεντρώνει η αντιμετώπιση της Sporting. Δίνει εύκολες φάσεις.